Καλημέρα, Τάκης από Αυστραλία, παιδιά. Ένα σύντομο βιντεάκι. 31 δις σκάνδαλο Ολυμπιακών έργων. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. 130 δις σκάνδαλο τραπεζών. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. Δεκάδες τα δις σκάνδαλο χρηματιστηρίου. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. 2 δις σκάνδαλο Siemens. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. Σκάνδαλο βατοπεδίου. Δεκάδες τα δις. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. Σκάνδαλο Αγροτικής Τράπεζας. Όλοι υπεύθυνοι ελεύθεροι. Σκάνδαλα αμέτρητα τα δις και όλοι υπεύθυνοι είναι ελεύθεροι. Άνεργος, χωρίς εισιτήριο, σε λεωφορείο, καταδικάστηκε εχθές σε 22 μήνες φυλάκιση. Είσαστε νταβατζίδες ρε, είσαστε νταβατζίδες, προδότες, τομάρια, ελεεινά, καθάρματα, καθήκια, έτσι, μαλακισμένα υποκείμενα. Εσείς δεν θα χρειαστείτε κανένα δικαστήριο ρε, κανέναν εισαγγελέα δεν θα χρειαστείτε να σας καταδικάσει. Γιατί έρχεται η ώρα και θα σας καταδικάσουμε εμείς. Εμείς ρε, μπροστά στο Σύνταγμα παρατεταγμένοι και θα πάρετε την καταδίκη που σας αξίζει. Λαμόγια, έτσι, φτούσας ρε, ξεφτυλισμένα τομάρια. Καλημέρα, Τάκης από Αυστραλία. Γεια σας.